Σας καλωσορίζουμε στο στούντιο του City Channel. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή για ολόκληρη, πιστεύω, την νέα γενιά να δέχεται πρόσκληση από διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να μπορεί η νέα γενιά να δίνει τη φωνή της, να δίνει το όραμα της, τις ιδέες της. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ειδικά στην εποχή που ζούμε με τη νέα γενιά ένα μεγάλο ποσοστό να τίνει προς την αποχή. Υπάρχει ανάγκη να ακουστεί η νέα γενιά. Υπάρχει ανάγκη να δώσουμε το ρέναυσμα έτσι ώστε οι νέοι να μπορούν να εκφραστούν και δυστυχώς όμως αυτή η ευκολία δεν υπάρχει. Γι' αυτό λοιπόν λέω ξανά ένα ευχαριστώ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για την κίνηση αυτή στο δικό σας σταθμό και στην προσπάθεια που κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα ήθελα να σας ρωτήσω τι ήταν αυτό που σας παρακίνησε να βάλετε υποψηφιότητα σε αυτές τις βουλευτικές εκλογές. Γιατί τώρα και όχι μετά από κάποια χρόνια. Λοιπόν, καταρχάς θεωρώ ως πρέπον καταρχάς για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ιδεολόγος, αγωνιστής και έχει πιστεύω να μην παίζει τόσο σημασία η ηλικία από τη στιγμή που έχεις ξεπεράσει το όριο της ηλικίας που δικαιούσε να μπορείς να διεκδικήσεις. Από τη στιγμή που βρίσκομαι σε μια κατεχόμενη πατρίδα, από τη στιγμή που νιώθω τουλάχιστον εγώ και αφουγκράζομαι τη νέα γενιά αγωνιά, από τη στιγμή που βλέπω ότι πραγματικά τα γεγονότα είναι πλέον στην εποχή μας δυσίωνα παγκόσμιο φαινόμενα, όπως παραδείγματος χάρη περιβάλλον, όπως παραδείγματος χάρη ανεργία στην Κύπρο, οικονομία, κυπριακό το οποίο δυστυχώς φτάνει σε ένα σημείο στο αδιέξοδο, νιώθω λοιπόν υποχρεωμένος να αγωνιστώ, διότι όλοι οι αγώνες παραδοσιακά στην Κυπριακή Δημοκρατία, εδώ και 50 χρόνια δηλαδή, έγιναν από νέους ανθρώπους. Ακόμα και από στην παγκόσμια ιστορία, καλό θα ήταν έτσι να μην το ξεχνάμε αυτό, διότι οι νέοι ήταν αυτοί που αγωνίστηκαν, οι νέοι άνθρωποι στην παγκόσμια ιστορία ήταν όταν βγήκαν στους δρόμους και αλλάξαν καθεστώτα. Καθεστώτα δικτατορικά, καθεστώτα τα οποία καθιστούσαν γενικότερα τον κόσμο και την κοινωνία σε πιο δυσίωνο περιβάλλον. Άρα λοιπόν πιστεύω στους νέους ανθρώπους, πιστεύω στη νέα γενιά, πιστεύω ότι εμείς οι νέοι μπορούμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να βρούμε επιτέλους ποια είναι η λύση που χρειαζόμαστε στο κυπριακό πρόβλημα, ποιοι είναι οι τρόποι οι οποίοι θα μπορέσουμε να δώσουμε ένα καλύτερο αύριο πραγματικότητα σε όλη την κοινωνία και όχι ανάλογα των χρωμάτων. Και πιστεύω γενικότερα ότι οι νέοι άνθρωποι μπορούν και πρέπει να κάνουν πράξη το όραμά μας για την Κύπρο. Είναι η δύναμη, η νέα γενιά προς το ελπιδοφόρο όραμα προς όλη την κοινωνία. Είναι αυτό το οποίο έχει απομείνει, πιστεύω, και αυτό το στοίχημα πρέπει να το δώσουμε συσπηρωμένα όλοι οι νέοι, ανεξαρτήτως χώρου ιδεολογικού παρατάξεων και ούτω καθεξής. Εσείς στοχεύετε σε κάποια συγκεκριμένη ομάδα ψηφοφόρων, στην νεολαία, ας πούμε, ή στους μεγαλύτερους? Ασφαλώς είναι οι άνθρωποι αφουγκράζονται πιο εύκολα έναν νέο όταν κατεβαίνει στο πολιτικό προσκήνιο. Όμως θα ήταν ασέβεια, καθώς και λάθος, να έλεγα ότι αποδίνουμε μόνο στους νέους ανθρώπους. Αποδίνουμε σε ολόκληρη την κυπριακή κοινωνία, ιδίως στους ανθρώπους οι οποίοι είναι νέοι, αλλά όχι μόνο νέοι στη ηλικιακά, αλλά νέοι στα μυαλά. Νέοι άνθρωποι στα μυαλά που μπορούν να αποδεχτούν νέες ιδέες, νέοι άνθρωποι που μπορούν να αποδεχτούν κάτι το διαφορετικό, νέοι άνθρωποι που πραγματικά αναγνωρίζουν πως ναι, τώρα πρέπει να έρθει η ώρα της αλλαγής και μπορούν αυτοί οι νέοι να μπουν μπροστά. Με αυτούς τους ανθρώπους συνεχώς συναγωνίζομαι, με αυτούς τους ανθρώπους ζητάω την ψήφο και σε αυτούς τους ανθρώπους αποτείνομαι. Σας αγχώνει καθόλου το γεγονός ότι εσείς είστε μικρός σε ηλικία και δεν έχετε μία πορεία, όπως έχουν κάποιοι άλλοι υποψήφοι βουλευτές, που ίσως να μπορούν να δώσουν κάτι παραπάνω? Όχι πως οι νέοι δεν μπορούν, απλά με βάση απλά την εμπειρία της ζωής. Κοιτάξτε να δείτε. Πιστεύω ναι, ότι ένας νέος άνθρωπος είναι γεγονός πως μπορεί να υστερεί σε σχέση με ένα μεγαλύτερο σε θέμα εμπειρίας. Όμως υπερτερεί σε τόσα πολλά άλλα. Και ως νέοι άνθρωποι μπορούμε να καταλάβουμε ότι οι νέοι έχουν όραμα. Οι νέοι έχουν πάθος. Οι νέοι έχουν ιδέες. Οι νέοι θέλουν να φέρουν αλλαγή. Οι νέοι θέλουν να δουν προοπτική για ένα καλύτερο αύριο. Οι νέοι είναι ακόμα υπό μια κατάσταση. Δεν έχουν διαβρωθεί μέσα στην πολιτική τόσα χρόνια. Δεν έχουν κομματικοποιηθεί και αυτό είναι το γεγονός που βοηθάει έτσι ώστε να μπορέσουμε στην Κύπρο να παλέψουμε επιτέλους, αν και βεβαίως κατεβαίνουμε ένα κόμμα,
αλλά με ανοιχτά μυαλά, χωρίς τις κομματικές παροπίδες να μας δυσκολεύουν το έργο μας. Γι' αυτό εξάλλου και 37 χρόνια βρισκόμαστε υπό κατοχή. Λοιπόν, πιστεύω πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους, ανεξαρτήτως χώρου. Η έκκλησή μου είναι ανοιχτή προς ολόκληρη την κοινωνία. Αν άνθρωποι δεν μπορούν να με ψηφίσουν διότι βρίσκομαι σε ένα χώρο τον οποίο δεν συμπαθούν και δυστυχώς δεν θέλουν καν να μελετήσουν τις απόψεις μου, ας στηρίξουν τους νέους ανθρώπους στους χώρους τους. Ναι, πιστεύω ότι οι νέοι μπορούν να μπουν μπροστά και αν υστερούν στην εμπειρία, υπερτερούν στα άλλα όλα τα οποία θα είναι για την κυπριακή κοινωνία γενικότερα ό,τι το καλύτερο. Σε ποιον τομέα εσείς θέλετε να κάνετε αυτήν την αλλαγή? Στην παιδεία, στην οικονομία, στην πολιτική? Γενικότερα δεν μπορεί να μοιρασμένο νησί να μην σε απασχολεί το κυπριακό. Ναι, μεν είναι θέμα το οποίο απασχολεί περισσότερο το ανώτατο όργανο, δηλαδή το θεσμικό πλαίσιο της Προεδρίας, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας καθώς και την κάθε κυβέρνηση, όμως εννοείται ότι ο κάθε νέος είτε ασχολείσαι με την πολιτική είτε έχει σχέση, πρέπει να απασχολεί το κυπριακό. Όμως, αν όντως εκλεγώ βουλευτής στη Λευκοσία, τότε το κυριότερο η ασχολία μου θα είναι ο τομέας της υγείας, όπου είμαι βρισκόμαστε στο χειρότερο στάδιο σε σχέση με τους φίλους Ευρωπαίους συμπολίτες μας. Στην Κύπρο δεν υπάρχει ούτε καν σύστημα υγείας. Στην Κύπρο δεν υπάρχει καμία πρόνοια για όποιον δεν έχει χρήματα. Στην Κύπρο, αν δεν έχεις χρήματα και αρρωστήσεις, τότε θα έχεις μεγάλο πρόβλημα. Άρα λοιπόν, ένας τομέας της υγείας, αφού είμαι και επιστήμονας τροφίμων, καθώς και για το θέμα των τροφίμων, ο οποίος χρήζει πολλές βελτιώσεις, καθώς όλες οι κυβερνητικές υπηρεσίες νοσούν. Υπάρχουν οι γνωστές αγκυλώσεις του παρελθόντος. Άρα λοιπόν, ο τομέας της υγείας. Και δεύτερο, ως νέος άνθρωπος που είμαι ευαισθητοποιημένος, δεν μπορώ να μην μιλήσω για το θέμα της οικονομίας. Δεν μπορώ να μιλήσω, για το θέμα προοπτικής των νέων ανθρώπων, έτσι ώστε να ενταχθούν στην κοινωνία. Η ιδέα και γενικότερα το σλόγγαν το οποίο έχω μαζί με το όραμά μου είναι «Ο κάθε νέος μία θέση εργασίας». Δεν γίνεται να έρχονται τόσοι νέοι σπουδασμένοι, τόσοι νέοι μορφωμένοι και μη μορφωμένοι και να μην μπορούν να βρουν θέση εργασίας και να αναζητούν στο εξωτερικό. Δεν μπορούμε σήμερα να μιλάμε για τόσες χιλιάδες άνεργους συμπατριώτες μας και να μην με απασχολεί το θέμα της οικονομίας. Δεν μπορώ να βλέπω τόσα νοικοκυριά να συρρυκνώνεται το καλάθι, το γνωστό καλάθι της νοικοκυράς και να μην με απασχολεί εμένα το θέμα της οικονομίας. Δεν μπορώ να βλέπω τους γονείς μου οι οποίοι ξοδεύουν ένα τεράστιο ποσοστό χρημάτων πλέον συνταξιούχοι προς τα φάρμακα τα οποία έχουν αυξηθεί, στα τρόφιμα τα οποία έχουν αυξηθεί και να μην ευαισθητοποιηθώ και να μην φωνάξω ενάντια σε αυτήν την κατρακύλα οικονομική που βαδίζει η χώρα μας. Άρα λοιπόν με ενδιαφέρει άμεσα και ο τομέας της οικονομίας και ο τομέας της υγείας που αυτά όλα μεταξύ τους ξέρετε συμπίπτουν. Δεν μπορείς δηλαδή να πεις ότι με ενδιαφέρει ο τομέας της οικονομίας και να μην ασχοληθείς με την παιδεία, διότι η οικονομία έχει άμεση σχέση με την παιδεία. Όταν ο επαγγελματικός προσανατολισμός, στη δική μας την εποχή γινόταν κάπως πιο τυχαία, χωρίς στρατηγικό πλάνο, χωρίς μετρήσεις, χωρίς πραγματικά πού νοσεί η κοινωνία, ποιες θέσεις εργασίας πρέπει να πληρώσουμε. Απλά μας στέλνανε και μας χωρίς την σωστή καθοδήγηση σε ένα συγκεκριμένο κλάδο. Φέραμε σήμερα αποτελέσματα πάρα πολλοί συνομιλικοί μου να έρχονται στην Κύπρο σπουδασμένοι με το ίδιο επάγγελμα και να αναζητούν κατώτερες εργασίες από ό,τι προνοεί το πτυχίο και το μεταπτυχιακό τους. Άρα λοιπόν όταν φτάνει στα επίπεδα αυτά να μειώνονται πτυχία και μεταπτυχιακά, τότε ναι, πρέπει να ασχοληθείς και με την παιδεία και με την υγεία και με την οικονομία, είναι όλα συνεπτόμενα. Στον τομέα της παιδείας, τι είναι αυτό που δεν σας αρέσει και θα θέλατε να το αλλάξετε? Ο τομέας της παιδείας με απασχολεί πάρα πολύ έντονα γιατί στην ουσία πρόσφατα περάσαμε κι εμείς από τα θρανία, είτε φοιτητικά είτε στο σχολείο. Θεωρώ ότι πρέπει να γίνει στοχευμένη μάθηση. Βλέπω τα μικρά παιδιά τα οποία σπαταλούν ώρες απεριόριστες στα σχολεία για να καλύψουν απεριόριστες ύλες. Ανεξαρτήτως ποιος θα είναι η κυβέρνηση την κάθε φορά, αλλάσουν και ύλες, αλλάσουν βιβλία, αλλάσει τρόπος μάθησης, αλλάσουν γιορτές. Κάποτε στη δική μου την εποχή, όταν πήγαινα σχολείο, πάνω στα τετράδια, υπήρχε το «Δεν ξεχνώ». Αυτά τα πράγματα πλέον ξεχάστηκαν δυστυχώς. Πλέον όταν πήγαινα εγώ σχολείο, θυμάμαι υπήρχαν κάποιες γιορτές τις οποίες
τις ζούσαμε πάρα πολύ έντονα. Τώρα αυτά τα πράγματα στα σχολεία έχουν εκλείψει. Αυτά όλα πρέπει να επανέλθουν. Δεν έγινε κάτι, δεν πρέπει να ξεχνάμε. Είμαστε ακόμα υποκατοχή, δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορία και αναλόγως κομματικών παρατάξεων να την εναλλάσσουν την ιστορία. Η ιστορία πρέπει να γραφτεί. Η ιστορία πρέπει να λέγεται όπως είναι. Και το 63 και το 74 και οι προδότες και όσοι έχουν κάνει λάθη πρέπει όλα τα παιδιά να γνωρίζουν τη σωστή ιστορία του κράτους μας. Επίσης η στοχευμένη μάθηση που είπα πριν, τα παιδιά πρέπει να λειτουργήσουν με τους δασκάλους σε στοχευμένη μάθηση έτσι ώστε να μην σπαταλούν ώρες μετά στο να καλύψουν ύλες και να τρέχουν σε διάφορα ιδιαίτερα και να ξοδεύουν απεριόριστα λεφτά μέχρι να τελειώσουν τα σχολεία. Απεριόριστα λεφτά ξοδεύονται από οικογένειες για έναν παιδί το οποίο είναι σήμερα φοιτά στο δημοτικό. Είναι απίστευτο το γεγονός αυτό και μόνο και πρέπει επιτέλους να έρθουμε αφού θέλουμε να είμαστε ένα εξελιγμένο ευρωπαϊκό κράτος και να κάνουμε συγκρίσεις με τις αντίστοιχες ευρωπαϊκές χώρες. Τι συμβαίνει στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες όσον αφορά το σύστημα παιδείας? Πρέπει πάντα να παίρνουμε παραδείγματα από τις καλύτερες χώρες και όχι να παίρνουμε παραδείγματα από χώρες οι οποίες νοσούν. Αλλά λοιπόν σε τις καλύτερες προηγμένες ευρωπαϊκές χώρες βλέπουμε ένα σύστημα υγείας το οποίο το εξυπηρετεί τα παιδιά και δεν χρειάζονται ούτε τα πολυέξοδα ιδιαίτερα, ούτε να τρέχουν από το πρωί μέχρι τη νύχτα στα βιβλία και στους καθηγητές τους διάφορους. Γιατί αυτό είναι και κοινωνικό πρόβλημα. Είναι κοινωνικό πρόβλημα γιατί μεγαλώνουν παιδιά τα οποία δεν βλέπουμε πλέον να μεγαλώνουν στις αλάνες. Πλέον τα ποδοσφαιρικά γήπεδα γενικά αυτά είναι άδεια. Δεν υπάρχουν στις αυλές των σπιτιών φωνές. Δεν υπάρχουν αυτό το φυσιολογικό κατ' εμένα φυσιολογικός τρόπος να μεγαλώσει ένα παιδί υπό μια κοινωνία ορθή. Πριν σας ευχαριστήσουμε, θα ήθελα να μας πείτε τώρα, σε περίπτωση που εκλεγείτε βουλευτής, θα κάνετε όλα αυτά που μας είπατε προηγουμένως. Αν όμως δεν γίνει αυτό, πώς φαντάζεστε τον εαυτό σας, δηλαδή θα συνεχίσετε να ασχολείστε με τα κοινά, πώς θα είναι η ζωή σας? Καταρχάς, η ιστορία με την πολιτική για μένα δεν ξεκίνησε πρόσφατα λόγω των βουλευτικών εκλογών. Εδώ και χρόνια αγωνίζομαι σε ευρωπαϊκό επίπεδο με τη Σοσιαλιστική Ευρωπαϊκή Ομάδα, τόσο εντός Κύπρου όσο και στην Ευρώπη, όπως είπα, όσο με στην Ελλάδα με την Μιολέα Πασόκ. Τόσο και στην Κύπρο τώρα με το Σοσιαλιστικό Κόμμα ΕΔΕΚ. Για μένα δεν είναι, όπως σας είπα, ως νέος άνθρωπος, έρχομαι να παρουσιάσω το σκηνικό όπως είναι, χωρίς να αποκρύψω τίποτα, χωρίς κομματικά ωφέλη, χωρίς να θέλω να συνεχίσω αυτό που ο κόσμος και ειδικά οι νέοι απεχθάνονται. Δηλαδή, την πολιτικοποίηση των πάντων, την κομματικοποίηση των πάντων. Εγώ είμαι ένας νέος άνθρωπος που έχω όραμα και ιδέες. Θέλω να πω τα πράγματα με το όνομά τους. Μπορεί ναι, με να είναι δύσκολο σήμερα για να εμπιστευτούμε τους νέους ανθρώπους. Εγώ όμως έχω χρέος να χτυπήσω το κουδούνι του κινδύνου και να προοδοποιήσω για τις συνθήκες τις οποίες έρχονται στο μέλλον και δεν είναι βίωνες για όλους εμάς τους νέους. Άρα λοιπόν, ως νέος άνθρωπος, υπόσχομαι ανοιχτά ότι θα συνεχίσω τον αγώνα μου. Υπόσχομαι ότι αν συνεχίσει η κατρακύλα, τουλάχιστον στον τομέα της οικονομίας που βασανίζει τους νέους, αν συνεχιστεί η ανεργία, τότε θα πρέπει και εμείς, η γενιά της Κύπρου, οι νέοι της Κύπρου, να ξυπνήσουμε. Δεν γίνεται άλλο να βλέπουμε μόνο στις ευρωπαϊκές χώρες τους νέους να βγαίνουν έξω σε αγώνες, στους δρόμους, να φωνάζουν για μια καλύτερη κοινωνία και εμείς απλά να τα βλέπουμε από το κουτί της τηλεόρασης. Πρέπει να βγάλουμε τα πουκάμισα, τα κουστούμια και να βγούμε και εμείς έξω στους δρόμους, αν συνεχιστεί η κατρακύλα, ιδίως η οικονομική κατρακύλα, αν συνεχίσει η υποβάθμιση των πτυχίων, πρέπει και εμείς να βγούμε έξω στους δρόμους, να φωνάξουμε ως νέα γενιά, να εισακουστούμε. Οφείλουμε ως νέα γενιά να κάνουμε τον δικό μας αγώνα. Ίσως ήρθε, πιστεύω, η σειρά της δικής μας γενιάς να αποδείξει κατά πόσο αξίζει πραγματικά αυτό που λέμε. Δηλαδή να την εμπιστευτεί ο κόσμος και να μας θεωρήσει και εμάς εισάξει των δικών τους αγώνων, των αγώνων που έχουν κάνει τόσα χρόνια οι νέοι και νέοι που έχουν περάσει από την παγκόσμια ιστορία. Αυτός ο αγώνας μου λοιπόν θα συνεχιστεί και θα προσπαθήσω να προσεγγίσω ολόκληρη τη νέα γενιά, έτσι ώστε να συστρατευτούμε για έναν καλύτερο πραγματικά αύριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας εδώ σήμερα και καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ.